Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω γύρο σπιτικό. Ντονέρ. Είναι εξαιρετικός, έχω κι άλλο γύρο σπιτικό, αλλά τούτος είναι πιο εύκολος, φίλες μου. Τα υλικά μας είναι μισό κιλό γκιμάς, διπλοαλεσμένος, είναι διπλοπερασμένος, ανάμειχτος, χοιρινός με βοδινό. Θα αλέσω ένα μέτριο προς μεγάλο κρεμμύδι, 230 γραμμάρια, μαζί με 3 μεγάλες σκελίδες σκόρδου. Θέλω τούτα όλα τα μπαχαρικά. Ένα κουταλάκι κάριν 3 γραμμάρια, μισό κουταλάκι πάπρικα καυτερή 2 γραμμάρια, μισό κουταλάκι πάπρικα γλυκιά άλλα 2 γραμμάρια, μαύρο πιπέρι μισό κουταλάκι άλλα 2 γραμμάρια, μισό κουταλάκι κιμινών περίπου 2 γραμμάρια. Εδώ είναι η τσιμένη. Είναι ένα μείγμα μπαχαρικών που χρησιμοποιώ στον παστούρμα και δίνει την ιδιαίτερη γεύση. Μπορείτε να τη βρείτε στα σούπερ μάρκετ. Μπορείτε να δείτε και τον παστούρμα που έχουμε κάνει με το φίλο τον Άκη. Και να βάλω και μια πινελιά που κοβώ. Μισό κουταλάκι, αλέφιστα στο πλεντεράκι σου. Επίσης, μια κουταλιά 20 γραμμάρια αλάτι. Επίσης θέλω 2 κουταλιές γιαούρτι για να γίνει ωραίος αφράτος. Το γιαούρτι βοηθά στο να γίνει ο γύρος μας, τον ντονέρ μας, ωραίος αφράτος. Είναι 50 γραμμάρια και 2 κουταλιές ελαιόλαδο, 20 ml. Τούτα, Μιχάλη μου, είναι το μπούκοβο. Είναι τα πιπεράκια που μας έφερε ο φίλος ο Άκης. Και θα βάλω και μια πινελιά από τούτα για να το κάνω πικάντικο και τα έχω αλέσει στο πλεντεράκι μου τούτο. Έχουν μείνει κάποια υπολείμματα μέσα, πειράζει, τα αφαιρέσα. Τώρα που θα πορτοποιήσω το κρεμμύδι μου με το σκορδάκι, θα πάρει και την υπόλοιπη γεύση που έχει μείνει μέσα στο πλεντεράκι μου τούτο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα κόψω το κρεμμυδάκι μου. Πρέπει να είναι κάπως πικάντικο. Αν δεν τα θέλετε, φίλες μου, τόσο πικάντικα, μπορείτε να αφαιρέσετε. Αλλά επειδή ένα συνοδευτή, Μιχάλη, με γιαούρτι, με ντομάτα, με αγκουράκι, με ό,τι άλλο θέλουμε, είναι ωραία να έχει την ωραία γεύση. Φίλες με, φτιάξαμε αρκετά χριστουγεννιάτικα γλυκά. Είναι ώρα να κάνουμε και κανένα φαγητό. Έχω την πάπια, μπορείτε να την βρείτε, πάπια στο φούρνο. Έχουμε γκότσι, έχουμε γουρνόπουλο στο φούρνο. Έχουμε διάφορες σούπες, αυγολέμονη, κολοκυθόσουπα, μανιταρόσουπα, τραχανάν, αυγολέμονη. Ψάξετε τα από την Ελίζα. Κλείνω με Μιχάλη μου. Εναλλακτικά μπορούν να αναζητήσουν το κανάλι μας με Χατσιμάικ ή Ελίζα CY ή Ελίζα Συνταγές ή σκέτον Ελίζα. Θα βγει το κανάλι μας και μπορούν οι φίλοι και οι φίλες να μπουν στο κανάλι και να δουν τα βίντεο όλα που έχουμε. Είναι πάνω από 1000. Πάνω από 1000 και συνέχεια προσθέτουμε. Ήταν εύκολο. Πάει, φίλες μου. Στον κιμά. Είναι πανεύκολη συνταγή. Τώρα από γιορτές, πολλά ωραία. Έχετε τον έτοιμο ζυμωμένο μέσα στο ψυγείο σας ή στα φίλη σας. Αμέσως μπορείτε να τον πλάσετε, να τον ψήσετε. Ναι, τι θα προσθέσεις τώρα? Άντε, φίλες μου, να πάει το αλάτι. Το αλάτι σου και τα άλλα μπαχαρικά. Άλλα μπαχαρικά, να πάσουν όλα μαζί, φίλες μου και φίλοι μου, γιατί είναι μόνο φίλες που παρακολουθούν το κανάλι. Έχει αρκετούς φίλους που ασχολούνται. Πάμε. Μπόλικα μπαχαρικά. Μπόλικα και το γιαούρτι για να μας τον κάνει ωραίο αφράτο. Και το λαδάκι. Τώρα χεράκι, φίλες μου. Τώρα θα ζυμωθεί. Θα ζυμωθεί και θα δείτε να κατεύχομαι, να πάμε παντού. Όλα τα μπαχαρικά. Είπαμε διπλοπερασμένος, Μιχάλη, για να μην έχει μεγάλα κομμάτια. Όχι, πρέπει να είναι διπλοπερασμένος. Να είναι καλά αλεσμένος. Έχει τον λόγο του διπλοπερασμένος. Αρώματα που άρχισαν και βγαίνουν. Τώρα τούτο, φίλες μου, δεν θα τον ψήσω τώρα. Θα δώσεις χρόνο να πάρει τα αρώματα. Να πάρει τις γεύσεις του, τα αρώματα του. Άρα αφού ζυμωθεί θα πρέπει να μείνει 10-12 ώρες μαζί με τα αρώματα. Και πιο λίγο να μείνει. Έχει που μπορεί να τον κάνει και αμέσως. Αλλά θα έχει την ίδια γεύση. Μπορεί, αν βιάζεσαι, μπορεί να τον αφήκεις και 2-3 ώρες. Πάλι γίνεται. Πάλι να πάρει τα αρώματα. Δεν είναι ανάγκη να μείνει 10 ή 12 ώρες. Αλλά εγώ προτιμώ να τον κάνω νύχτα και να τον έχω έτοιμο την άλλη ημέρα. Όμως πρέπει κάποιες ώρες να μείνει. Άρα λοιπόν καλό να ανακάτεμα, υλικά όλα έτσι να μειχθούν καλά τα υλικά. Μας μαζί με τα μπαχαρικά. Πρέπει καλά, Μιχάλη μου, να ανακατευτεί. Όποιοι έχουν υπόψη τους κάτι για να μην μας καίνε τα μάτια, να μας το γράψουν στα σχόλια.
Δοκίμασα πολλά πράγματα και γιαγιά και όλα. Γίνεται τίποτε. Εγώ τα καταφέρα πάντως. Άρα τα καλά κόπης χτώνται. Όχι, είναι ωραίος ο γύρος. Ναι, πολλά Πάρα ωραίος. Ιδίως η ανάμειξη βοδινού με χοιρινού είναι εξαιρετική. Έκαμα τον και μόνο χοιρινό, είναι καλός και μόνο χοιρινό, αλλά η ανάμειξη βοδινού και χοιρινού είναι η καλύτερη νομίζω. Ήρθε μου πιο ωραίος, πιο ευγευστός. Δεν ξεχωρίζει έναν υλικό Όχι, πρέπει ένα να γίνει. και πάρει όλο το μείγμα το ίδιο χρώμα. Θα τη στρώνουμε και Θα βάζω. το σκεπάσεις από ό,τι καταλάβω. Ναι, με την πλαστική μου μεμβράνη, γιατί μυρίζει μες στο ψυγείο και να μπει στο ψυγείο. Αυτός είναι ο γύρος. Άντε, πάει στο ψυγείο. Άντε. Άντε φίλες μου, θα συνεχίσουμε και φίλοι μου αύριο που θα τον πλάσουμε, θα δείτε πώς θα τον κάνω, έτσι θα τον απολαύσουμε. Σίγουρα. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, συνεχίζουμε, τον έφτιαξα αργά και σήμερα θα τον ψήσουμε. Δηλαδή φίλες με να τον αφήκουμε 4-5 ώρες τουλάχιστον να πάρει τα αρώματά του. Ναι, ήδη είναι αναμένος ο φούρνος μου στον αέρα στους 170 βαθμούς. Και θα χρησιμοποιήσεις αντικολλητικό χαρτί. Αντικολλητικό, θα βάλω λίγο ελαιόλαδο. Πάνω σε αντικολλητικό χαρτί. Έβαλες λοιπόν ένα κουταλάκι ελαιόλαδο μόνο. Ένα κουταλάκι και απλώθω το. Θα πιάσω τον μισό γύρω μου και θα το βάλω στο μέσο της κόλλας. Και θα το κάνω έτσι. Τι? Έτσι όπως το βλέπεις. Θα το αλείψω Με ελαιόλαδο πάλι. με ελαιόλαδο. Και θα βάλω και την άλλη μου την κόλλα από πάνω. Το άλλο χαρτί από Βάλω πάνω. χαρτί. Και πιέζεις το να απλώσει. Ναι, έβαλα και από πάνω λίγο. Ελαιόλαδο. Και το πιέζεις τώρα να απλώσει περαιτέρω. Να γίνει λεπτή στρώση. Αυτός είναι ο γύρος, ο σπιτικός, πώς το λες, Ντονέρ. ντονέλ. Έβαλα το λαδάκι για να μην κολλά. Ο λόγος που μπήκε το λάδι. Και για να μην κολλάει και για να ψηθεί πιο ωραία. Απλώθαμε το περίπου να είναι το ίδιο το πάχος παντού για να μην ξεροψηθεί αλλού και αλλού να είναι πιο όμως. Όσο πικάντικο θέλετε, κάνετε την πρώτη φορά όπως σας έχω πει με τα μπαχαρικά που έχω βάλει Και αναλόγως. και αναλόγως. Αν το θέλετε πιο πικάντικο θα βάλετε περισσότερα. Αλλιώς λιγότερα. Ακριβώς. Αλλά είναι σημαντικό να μένει είναι πολύ λεπτό στην άκρη γιατί θα καεί από την νομίζω. Ναι. Έχει πολλές συνταγές για γύρους. Τούτη είναι η δική μου εκδοχή, όπως τη φτιάχνω. Τώρα Μιχαλάκι μου, πάει. Φιλούμε το. Τι θα κάνεις τώρα? Θα το ρίξω έτσι. Μέσα στην αντικολλητική. Πάει, Ναι, πάει. Και να τυλιχθεί και τούτο. έτσι θα ψηθεί. Έτσι. Και μέσα στην κόλλα του. Νόμιζα Τι δεν νομίζεις? ότι θα τον βάλεις μέσα στο ταψί έτσι Όχι, απλό. μετά είναι να ανοίξει. Μετά είναι να τον ανοίξουμε μέσα στο ταψί. Εν τω μεταξύ, μέσα στο ταψί μας φίλες μου, να βάλετε χαρτί αντικολλητικό, ώστε να μην σας καεί το ταψί από το ζουμί, διότι κάτι θα βγει. Μάλιστα, δεν το κοιμάς, έχει και λίπος. Έχει λίπος, να βγει. Οπότε με το βράσιμο, με το ψήσιμο θα Βέβαια. αποβάλει λίπος Ωραία. και θα τρέξει έξω και μετά θα θέλει να τρίφεις το ταψί, Και δώσ' του και να τα τρίφεις και να... άρα και ζημιά στο ταψί. Βέβαια. Και κόπος. Το ταψί. Ακριβώς. Λίγο λαδάκι, όπως και το προηγούμενο, απλόχωτο. Σχεδόν ένα κουταλάκι, ούτε ένα Ένα κουταλάκι. κουταλάκι να και για να μην κολλά, αλλά και να μου δώσει και ωραία γεύση, να μπει. Ο άλλος μισός τώρα. Ναι, ο άλλος μισός. Είναι αρκετός Μιχάλη. Σίγουρα. Αρκετός. Πάντως έχει ωραία αρώματα, ωραίες μυρωδιές. Και να μην που πάμε να βάλω λίγο. Να είναι το μεσομεριανό μας. Χρησιμοποιώ την κόλλα Είναι λαδωμένο αυτό το χαρτί. Εκείνο που χρησιμοποίησα Ναι. προηγουμένως, χρησιμοποιούμε ένα άλλο και συνεχίζουμε. Σε ρολάρισμα τώρα να απλώσει. Ναι. Να απλώσει, ομοιόμορφα. Και πάντως κάθε φορά κάνω τον πολλά ωραία. Πάντα είναι ωραίος. Και κάθε φορά καλύτερος. Την πρώτη φορά δεν μου ήρθε πολλά ζουμερός, διότι άφηκα τον πιο πολλά και στέχνωσε. Τώρα φορά με φορά έρχεται καλύτερος. Έτσι για να σας το δείξω φίλες μου, Σημαίνει ότι είναι η καλύτερη του εκδοχή. είμαστε πλήρως ικανοποιημένοι. Ναι, ικανοποιήθηκαν όλοι και είμαστε μια χαρά. Πάμε καλά. Να είναι όλο το ίδιο μπα. Πού τον προσέξετε. Περίπου να έχει 2 μιλίμετρα πάχος.
Τούτα δική σου δουλειά. Ναι, τουλάχιστον 2 μιλίμετρα πρέπει να έχει. Αν στις άκριες είναι λιγότερο από 1 μιλίμετρο θα καεί σίγουρα. Πάμε. Μυρίζουν τα μπαχαρικά του. Βάλαμε αρκετά. Έβαλε και τσιμένι, έβαλε και χάρι, έβαλε τα όλα. Και τούτον ποδά. Εν τω μεταξύ το δίπλωμα μπαίνει που κάτω. Εκεί που κλείνει η κόλλα, από κάτω για να μην ανοίξει. Από κάτω, ναι. Πέφτουν τούτα. Έτσι που το βάλει. Ώρα καλύτερα χρυσή και φουρνίζουμε. Πάει στο φούρνο. Έτοιμος ο φούρνος, θερμάθηκε στους 170 βαθμούς Κελσίου και μας περιμένει. Έλα, σου ανοίξει το φούρνο. Έλα, ανοίγω. Έλα. Ωραία. Θέλει περίπου 25 λεπτά με μισή ώρα. Ναι, μετά από μισή ώρα Μισή περίπου. ώρα. Είναι δεξιμένος. Είναι ωραίος, Τώρα τον Καλή. ευκάλουμε να τον δούμε και μπορεί να τον αφήσουμε Μ' με αρέσει σβηστό πολλά το υγρά. φούρνο. 6 λεπτά μέσα να χάσει τα υγρά του. Και τώρα Να ανοίξουμε. Έτσι. έχει αρκετά υγρά. Χρειάζομαι ροζ. Γέννη. Κομμάτια. Δεν κόμε κομμάτια. Άρα τον κάνεις κομμάτια Είναι έτοιμος πάντως, όπως θα μπει μέσα στην πίτσα. Όπως θα μπει μες στην... Ετοίμασες και πίτσες. Ναι, ναι. Είναι Με ωραίος. τον ίδιο τρόπο να πέσει σε τούτο το χαρτί. Είναι ωραίος, Ναι, πικάντικος, ωραίος. Όπως πρέπει να είναι ο γύρος. Τι θα μαζέψεις τα υγρά του. Λίγο να το μαζέψουμε, ναι. Να σβήσουμε το φούρνο και το βάλεις μέσα. Ναι, να τον σβήσω, διότι είναι ωραίο το χρώμα, δεν θέλω να νηστεχνώσω. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Έλα. Πάει λοιπόν πίσω, νυχτός τώρα, ακάλυπτος. Κλείνουμε την πόρτα, σβήνουμε το φούρνο και τον αφήνουμε μέσα. 5-6 λεπτά. Έχεις και πατατούλες. Μένουν και να βράσουν ακόμα λίγο. Έμεινε λοιπόν και 5-6 λεπτά μέσα στο ζεστό αλλά σβηστό φούρνο. Έχασε λίγα υγρά, αλλά δεν στέχνωσε. Αρχίσαν και τρέχουν τα σάλια μου. Μυρίζουν ωραία τα μπαχαρικά. Άτσι, ακόμα μια ωραία συνταγή, φίλες μου. Δεν είναι πολύ καυτερός. Είναι Μια χαρά ωραίος. είναι. Είναι πολλά ωραίος. Πάρα πολύ ωραίο και με το γιαουρτάκι. Και ζουμερός, ωραίος. Είναι ό,τι πρέπει τις κρύες μέρες, φίλοι και φίλες. το γύρο. Πραγματικά. Και ζουμερός, ωραίος. Από την παραγωγή στην κατανάλωση αμέσως. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, εγώ τα σουβλάκια και τον γύρο τον προτιμώ μέσα στην πίτσα. Που ανοίγουν έτσι ωραία. Ναι. Για να δούμε λοιπόν, εντάξει το γευτήκαμε, είναι μια χαρά ο γύρος, δεν έχει πρόβλημα. Πάμε. Σάλια που που σου άρεσε. Αφού έχει τόση ώρα που περιμένουμε. Παναγία μου. Εξαιρετικός. Άντε φίλες μου. Πραγματικά γύρος έτσι καυτερός λίγο, Μα βάλαμε και το μπούκοβο που αλλά έτσι το θέλουμε εμείς. είναι ωραίο. Φίλες μου, θα τον προσαρμόσετε στις δικές σας. Εξαιρετικός. Τι ωραίο χρώμα, τι ζουμερός. Είναι πάρα πολλά ωραίος, φίλοι και φίλες. Άντε φίλες μου. Καλές γιορτές να έχουμε με ωραία φαγητά, ωραία γλυκά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι. Πολλές εκπλήξεις, πολλές συνταγές φίλες μου. Ποικιλία, ψωμιά, βασιλόπιτες, γλυκά, φαγητά, κρέμες, κουλούρια και πάμε. Like, όπως είπαμε, όπως πάντα, κλείστε εγγραφή όσοι δεν το κάνατε. Καλές γιορτές, ακόμα μια συνταγή από μένα. Για σας όλους φίλες και φίλοι μου, για την οικογένεια μου. Χαίρομαι πολλά άμα βγαίνει ακόμα μια εξαιρετική συνταγή. Εντάξει Μιχάλη. Να χαρά, πολλά ωραίος. Πολλά ωραίος φίλοι και φίλες, πραγματικά δοκιμάστε τον και θα το διαπιστώσετε. Τα λόγια είναι περιττά. Είναι ο καλύτερος γύρος που έχω φάει. Είναι λίγο καυτερός, αλλά εγώ έτσι τον προτιμώ. Εσείς μπορείτε να πάτε λίγο πιο συντηρητικά με τα μπαχαρικά. Ποιο ήταν το πιο καυτερό σουλίτσα που έβαλες μέσα? Το μπούκοβο που άλεσα. Δηλαδή το κόκκινο καυτερό πιπέρι, το τσίλι. Οπότε μπορεί την πρώτη φορά να μην το βάλουν ή να βάλουν λιγότερο. Είναι ωραίο, είναι αφράτος με το γιαούρτι, ωραίος. Άντε φίλες μου, μανίκια πάνω. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Κάντε τον, απολαύστε τον, να σας αρέσει πάρα πολύ. Δεν θέλει τίποτα άλλο, ούτε αλάτι, τίποτα. Άξτε το φίλοι και φίλες σπίτι σας να τον έχετε μπόλικο, να το χορτάσετε.